Λοιπόν, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών και διευχών του Αγίου Νικολάου Βελιμίροβιτς που είπαμε φέτος θα έχουμε σαν προστάτη αυτού του πενθημέρου πνευματικής αναψυχής. Σήμερα, μιας και έχουμε μέρα αφιερωμένη στην προσευχή, έτσι έχω κάνει επιλογή από κάποια κειμενάκια τα οποία έχουν σχέση με την προσευχή, να τα δούμε έτσι πιο πολύ από κοντά, να μας βοηθήσουν και στη δουλειά την οποία έτσι κάνουμε σήμερα σε 24ωρη βάση. Και θα διαβάσω κάποια κειμενάκια από εδώ, το βιβλίο αυτό, εμπνευσμένα κείμενα Ορθοδόξου Πνευματικότητος, και μάλιστα από το τρίτο μέρος, όπου έχουν μαζευτεί κάποιες κεφάλαια, τα λέει, έτσι συνηθίζουμε να τα λέμε στους Αγίους. Ουσιαστικά είναι παράγραφοι, 100 πνευματικά κεφάλαια έτσι επιγράφονται. Εγώ θα συμπλήρωνα και απολογητικά κεφάλαια. Έχουν σχέση δηλαδή με την παρουσίαση της πίστεώς μας. Λέει ο Άγιος, είπεν ο Κύριος, μετανοείτε και πιστεύετε στο Ευαγγέλιο. Αληθινή μετάνοια δεν είναι μονάχα το να θλίβεται κανείς για τα αμαρτήματα που έχει διαπράξει, αλλά η πλήρης μεταστροφή της ψυχής από το σκότος προς το φως, από τα γήινα προς τα ουράνια, από το εγώ προς το Θεό. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί πολλές φορές βλέπετε κάνουμε, ας πούμε, υποτίθεται μετάνοιες, μετάνοια δηλαδή, στον ενικό να πούμε, γιατί οι μετάνοιες οι πολλές είναι στις σωματικές μετάνοιες, αναφέρονται, και θεωρούμε, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο ότι είναι το να αναφέρουμε κάποιες αμαρτίες μας. Βέβαια είναι και αυτό, αλλά η αληθινή μετάνοια είναι αυτό που λέει εδώ ο Άγιος, είναι η πλήρης στροφή της ψυχής του ανθρώπου προς το Θεό. Διότι φαντάζομαι τώρα μπορεί να έχω εγώ την πορεία μου έτσι, ο Θεός είναι εκεί, εγώ πάω προς τα εδώ, εξομολογούμε για κάποιες αμαρτίες. Αυτό είναι φαρισαϊκό, εμπολής, φαρισαϊκό ή απατηλό. Το βασικό που πρέπει ο άνθρωπος δηλαδή να συνειδητοποιήσει είναι το κατά πόσο πορεύεται προς το Θεό. Αυτό είναι. Αν η πορεία μας είναι προς το Θεό, αυτό έχει σημασία. Γιατί πολλές φορές, εντάξει, μπορούμε να βλέπουμε το Θεό βέβαια, αλλά εμείς να έχουμε τη δική μας πορεία, το δικό μας δρόμο. Ουσιαστικά δηλαδή, να το πούμε έτσι, παρότι μπορεί να φαίνεται υπερβολικό, κάνουμε μια δική μας θρησκεία. Χρησιμοποιούμε βέβαια και το Ευαγγέλιο και το Θεό κτλ. Αλλά εμείς έχουμε το δικό μας δρόμο. Δεν είναι αυτό μετάνοια. Και όπως λέει εδώ ο Άγιος, δηλαδή πρέπει να αφήσουμε τα γήινα και να προσανατολιστούμε καθαρά προς το Θεό. Αυτό είναι πολύ βασικό. Πολλές φορές γι' αυτό δεν ωφελούμαστε πνευματικά, γιατί ακριβώς μας λείπει η συνολική μετάνοια. Όχι, ας πούμε, το ότι δεν κάνουμε κάποιες αμαρτίες. Μπορεί να μην κάνω αμαρτίες, να το πω έτσι, αλλά δεν έχω όμως και πορεία προς το Θεό. Μπορεί να μην κάνω αμαρτίες. Και έρχονται πολλές. Θυμάμαι τώρα χαρακτηριστικά, μου ήρθε τώρα το παράδειγμα ενός οικογενειακού φίλου, έχει κοιμηθεί τώρα αυτός. Έκανε πολύ παρέα με τον πατέρα μου. Ποιος προσπαθούσε να τον πείσει, ήταν άνθρωπος, ας πούμε, εντάξει, της εκκλησίας, να το πω έτσι. Προσπαθούσε να τον πείσει, ας πούμε, να πηγαίνει στην εκκλησία, να πάει να κάνει καμία εξομολόγηση κτλ. Του λέει, Γιάννη, δεν έχω κάνει αμαρτίες, δεν κάνω αμαρτίες. Ναι, αλλά και δεν έχει καμία σχέση με την εκκλησία. Εγώ λέω ότι μυρμήγκι δεν πατάω. Στη ζωή μου. Ναι, και πράγματι όντως μπορεί να ήταν έτσι. Ναι, είναι όμως παντελώς άσχετος με το Θεό. Εντάξει, τι είναι αυτός? Δεν λέει αυτό κάτι. Δηλαδή, δεν μπορούμε να αυτονομηθούμε από το Θεό. Αυτό είναι που πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν και γι' αυτό δεν έρχονται κοντά στην εκκλησία. Σου λέει, εντάξει, εγώ είμαι καλός άνθρωπος, προσπαθώ να είμαι καλός άνθρωπος και τα καταφέρνω μια χαρά. Χωρίς το Θεό όμως. Αυτό είναι αυταπάτη. Και πολλές φορές την πατάμε και εμείς αυτό το κομμάτι, γιατί κρατάμε ένα κομμάτι από το εγώ μας και δεν το αφιερώνουμε, δεν το δίνουμε στο Θεό. Και αυτό βέβαια μας στερεί από τις ευλογίες του Θεού. Εμάς στερεί, ο Θεός δεν χάνει κάτι. Εμείς στερούμαστε τις ευλογίες του Θεού. Και στο 2, στη δεύτερη παράγραφο, λέει ο Άγιος ότι μετάνοια χωρίς αυτήν την πλήρη μεταστροφή δεν είναι τίποτε άλλο, προσέξτε πώς το χαρακτηρίζει, παρά εμπεγμός του Θεού και της ψυχής. Το ονομάζει σαν να είναι η κοροϊδία του Θεού. Σου λέει, προσπαθώ να είμαι καλός άνθρωπος χωρίς το Θεό όμως. Εμπολής. Μα δεν είναι να παίζει κανείς με το Θεό.
Εκείνος ελεεί τον μετανοημένο, αλλά και παιδαγωγεί σκληρά αυτόν που με τίποτα δεν μετανοεί, ή εκείνον που μετανοεί ελλιπώς, δίχως ειλικρίνεια. Και όταν ο Θεός πληγώνει, η πληγή είναι βαθιά και κανείς δεν μπορεί να τη γιάνει εκτός από τον ίδιο. Ναι, γι' αυτό βλέπεις πολλές φορές, πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, μπορεί να είμαστε και εμείς μέσα σε αυτούς, καμιά φορά, τραυματίζονται στην κυριολεξία, στην πορεία της ζωής, γιατί υπάρχουν γεγονότα τα οποία μπορεί να είναι πραγματικά τραυματικά. Τα οποία επιτρέπει ο Θεός όμως. Γιατί το επιτρέπει ο Θεός? Γιατί μας αξίζει κάτι καλύτερο. Γι' αυτό. Δεν μας αφήνει, σου λέει, αυτός καλά είναι, εντάξει, καλά είναι, κάτι κάνει, ας το πούμε έτσι. Όχι, δεν είναι έτσι. Από τη στιγμή που ο άνθρωπος μπορεί να δώσει κάτι περισσότερο στο Θεό και δεν το δίνει, αυτό είναι μεγάλη ζημιά για τον εαυτό του. Αυτό είναι μεγάλη έλλειψη. Και αν το κάνει φυσικά συνειδητά, είναι και κοροϊδία, εμπεγμός του Θεού, όπως λέει εδώ ο Άγιος. Πολύ ωραία το λέει αυτό, το συνοψίζει εδώ ο Άγιος Νικόλαος, επίσκοπος Αχρίδος. Αυτά τα πρώτα κεφάλαια όλα αναφέρονται στο θέμα της μετανοίας. Και βέβαια δεν είναι τυχαίο το ότι τα έχουμε επιλέξει, γιατί έχουν σχέση βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, με την προσευχή. Δεν μπορεί να υπάρξει αληθινή προσευχή άμα δεν υπάρξει μετάνοια αληθινή στον άνθρωπο. Στην τρίτη παράγραφο, στο τρίτο κεφάλαιο, λέει ποιος είναι ο απότερος σκοπός της μετανοίας και της πίστης στο Ευαγγέλιο. Αυτό θα μας το καταδείξουν δύο χωρία από την Αγία Γραφή που περιγράφουν το τι είναι ο άνθρωπος. Και έχει δύο χωρία τα οποία είναι, θα έλεγε κανείς, αντίθετα μεταξύ τους. Πλην όμως δεν είναι ότι είναι αντίθετα, αλλά απλά είναι συμπληρωματικά. Για να μπορέσει ο άνθρωπος να καταλάβει ποιος είναι και πού βαδίζει. Και το ένα είναι από τον 21ο Ψαλμό που λέει «Εγώ δε ημί σκόλιξ και ούκ άνθρωπος», λέει ο ψαλμοδός. Και το δεύτερο πάλι από τους ψαλμούς, Ψαλμός 81, στίχος 6, «Καθώς και εγώ είπα, θεοί εστέ και ιοί υψίστου πάντες». Αυτά τα λόγια επανέλαβε, λέει, και ο ίδιος ο Σωτήρας και μας παραπέμπει στο 10ο κεφάλαιο του Ιωάννου και πρέπει, λέει, να μεταστρέψουμε τον σκόλικα σε Θεό και Υιό του Θεού. Να ποιος είναι ο απότερος σκοπός της μετανοίας και της πίστης στο Ευαγγέλιο. Διότι βλέπεις, ας πούμε, ότι και πράγματι πολλές φορές βλέπουμε μέσα στην Αγία Γραφή έτσι κείμενα τα οποία μας φαίνονται αντιφατικά. Δεν είναι αντιφατικά όμως, είναι συμπληρωματικά. Δηλαδή δεν μπορεί ο άνθρωπος να φτάσει σε ένα επίπεδο που να αισθάνεται ότι είναι Υιός του Θεού, ότι είναι μέτοχος της Βασιλείας των Ουρανών. Έτσι. Έχουμε την παραβολή του Ασώτου, που μας δίνει ο Χριστός, που είναι πολύ παραστατική για το τι σημαίνει αποστασία και τι σημαίνει επάνωδος, ας πούμε, στο σπίτι του Πατέρα. Εάν δεν υπάρχει το αντίβαρο, όπως θα λέγαμε, ότι ο άνθρωπος χωρίς το Θεό είναι ένα τίποτα. Όπως τον ονομάζει ο ψαλμοδός, ότι είναι ένα σκουλίκι. Και βλέπετε ότι και όλοι οι Άγιοι, αυτοί που αγίασαν οι γέροντες κτλ., αυτό το είχαν και το λέγαν. Το λέγαν αυτό το πράγμα. Το υποστηρίζαν δηλαδή και το πιστεύαν. Όχι απλώς το λέγαν, το πιστεύαν αυτό το πράγμα. Άρα ο σκοπός της μετανοίας είναι δηλαδή να μπορέσει ο άνθρωπος να καταλάβει τη θέση του, ότι είναι δημιούργημα του Θεού, ότι είναι κτίσμα, και όχι μόνο ότι είναι κτίσμα, αλλά είναι ο άνθρωπος τον οποίον ο Θεός τον έκανε βασιλιά και αυτός έχει εκπέσει από το αξίωμα στο οποίο είχε πλαστεί. Δια της αμαρτίας δηλαδή του Αδάμ και ολοκλήρου του ανθρωπίνου γένους. Και να καταλάβει ότι μέσα από την χάρη του Θεού, δηλαδή από τις δωρές του Θεού, από την ενανθρώπιση του δευτέρου προσώπου της Αγίας Τριάδος και τη θυσία του, ο άνθρωπος μπορεί να επανέλθει πάλι στο αρχαίον κάλος, δηλαδή στην πρώτη του δόξα. Και στην τέταρτη παράγραφο ο Άγιος Νικόλαος Επίσκοπος Αχρίδος πάλι προσπαθεί να μας διευκρινίσει τι σημαίνει η πίστη στο Ευαγγέλιο.
Γιατί πολλές φορές υπάρχουν άνθρωποι, βλέπετε, που λένε ότι, ας πούμε, πιστεύω, ναι, και εγώ πιστεύω, λέει, ας πούμε. Και όταν, ας πούμε, συζητήσεις λίγο μαζί του, βλέπεις ότι, εντάξει, πιστεύει σε πράγματα τα οποία το μυαλό του έχει κατασκευάσει ουσιαστικά. Τι σημαίνει πίστη στο Ευαγγέλιο? Σημαίνει να πιστεύεις στο χαρμόσυνο άγγελμα που ο ουράνιος άγγελος, ο Υιός του Θεού και Θεός, έφερε στο ανθρώπινο γένος. Με άλλα λόγια, είναι το να πιστεύεις στον Κύριο Ιησού Χριστό και την αποκάλυψή Του. Η αποκάλυψη του Χριστού είναι η μεγαλύτερη αποκάλυψη από τότε που κτίστηκε ο κόσμος. Είναι η μόνη αποκάλυψη που μπορεί να μεταβάλει τον άνθρωπο σκόλικα σε άνθρωπο Θεό και Υιό του Θεού. Και πράγματι αυτό που λέγαμε και προηγουμένως, δηλαδή βλέπετε ότι το Ευαγγελικό κήρυγμα έχει υποθεί και έχει καταγραφεί 2.000 χρόνια πριν. Δεν υπάρχει κάτι ανώτερο από αυτό. Δεν έχει καταγραφεί κάτι ανώτερο. Δεν βρέθηκε κάποιος να πει κάτι ανώτερο από αυτά τα οποία είπε ο Χριστός. Και αν βγάλεις, ας πούμε, τον Χριστό από την ανθρώπινη ιστορία, όλα τα άλλα είναι, εντάξει, λόγια και φιλοσοφίες. Γιατί μπορεί βέβαια να βελτιώνουν ίσως τη ζωή του ανθρώπου, αλλά δεν έχουν καμιά σχέση με την αιώνια ζωή, την οποία προσφέρει ο Χριστός σε αυτούς οι οποίοι τον πιστεύουν και γίνονται μέλη της Εκκλησίας Του. Και ουσιαστικά αυτό λέει και στις επόμενες παραγράφους. Λέει ο Άγιος ότι άραγε πριν από τον Χριστό κανένας δεν είχε φέρει κάποιο χαρμόσυνο άγγελμα. Άραγε μήτε ένας από τους τόσους σοφούς φιλοσόφους, δασκάλους, νομοθέτες, βασιλείς και προφήτες. Και όμως κανείς, ούτε ένας τους. Κανένας τους δεν μπορούσε να γνωρίζει το χαρμόσυνο άγγελμα, μήτε πάλι να το φανερώσει. Μα γιατί? Επειδή ήταν από την γη και εκ της γης λαλούσαν, όπως λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Μιλούσαν ως ιοί της γης και όχι ως ιοί του ουρανού. Μιλούσαν περί ουρανού όσο μπορούσαν να μιλήσουν, κοιτώντας προς τη γη, ατενίζοντας τη γη. Γι' αυτό και ο Χριστός λέει πολλές φορές, έτσι, μιλώντας προς τους Φαρισαίους, ότι είναι αυτός ο εκ του ουρανού καταβάς. Και είναι αυτός ο οποίος επέστρεψε πάλι στους ουρανούς, από εκεί από όπου κατέβηκε. Όλοι οι άλλοι αυτοί μίλησαν με βάση την πραγματικότητα που υπήρχε κάτω στη γη. Ο μόνος ο οποίος θα μπορούσε να φέρει αυτό το άγγελμα ήταν ο ίδιος ο Θεός, ο οποίος ενανθρώπισε. Γι' αυτό και όλες οι πίστεις και οι φιλοσοφίες πριν από τον Χριστό είναι σκοτεινές και απεσιόδοξες, μεταβαλλόμενες σε φλιαρίες. Έτσι στην Ελλάδα, το ίδιο και στην Ινδία, στην Αίγυπτο και στην Περσία. Έτσι και στην καταταγήνα κριτήρια Κίνα. Το ίδιο και στο αρχαίο Μεξικό των Ίνκας, μα και σε όλους τους σύγχρονους ειδωλολάτρες. Καμιά από εκείνες τις πίστεις, φιλοσοφίες δεν αξίζει τον τίτλο του χαρμόσυνου αγγέλματος. Ο πιο φωτεινός ποιητής της αρχαιότητος, ο Όμηρος, λέει κάπου «Καλύτερα ζωντανός σκύλος σε τούτο τον κόσμο παρά βασιλιάς στον Άδη». Ως άνθρωπος γήινος και χωικός δεν μπορούσε μήτε καθαρότερα να δει, μήτε κάτι πιο χαρμόσυνο να πει. Βλέπετε, είναι ψαλμένος και φιλοσοφημένος ο Άγιος Νικόλαος Τελιμίροβιτς. Γνωρίζει, ας πούμε, τις αρχαίες φιλοσοφίες, τις αρχαίες θρησκείες και τον Όμηρο και μας μεταφέρει αυτό το πράγμα. Βέβαια, στην εποχή τη δική μου, δεν ξέρω, περισσότερο οι άνθρωποι τα ψάχνουν αυτά, δεν ξέρω τώρα πόσο ψάχνουν οι νέοι. Βέβαια, έχω και μεγαλύτερη ευκολία τώρα μέσα από τις ηλεκτρονικές βιβλιοθήκες να ψάξουν τα πάντα, ό,τι τους κατέβει. Εμείς έπρεπε περισσότερο να ψάξουμε σε βιβλιοθήκες, να βρούμε απόψεις, άλλες φιλοσοφίες, άλλες θρησκείες, άλλες κτλ. Αλλά νομίζω ότι την εποχή μας ήταν πιο μεγάλη η αναζήτηση. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο οι άνθρωποι έχουν την εντύπωση ότι υπάρχει μεγαλύτερη επιπολαιότητα. Μπορεί να κάνω και λάθος. Και στην 7 παράγραφο, συνεχίζοντας τα λεγόμενα κεφάλαια από όπου διαβάζουμε, από τα 100 πνευματικά κεφάλαια, όχι, δεν θα διαβάσουμε και τα 100 με στενοχωριές. Στο 7 είμαστε. Θα τελειώσουμε αυτό.
Μόνον εκείνος ο εκ του ουρανού κατά βάς, ο Υιός του ανθρώπου, ο όρεν το ουρανό, όπως λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Ευαγγελιστής, μπορούσε να μαρτυρήσει στον κόσμο για το τι υπάρχει στον ουρανό. Ποιος είναι ο Θεός, ποια είναι η πνευματική πραγματικότητα στον άλλο κόσμο. Πώς είναι ο πνευματικός κόσμος που περιβάλλει τον Θεό και τι συμβαίνει στις ανθρώπινες ψυχές μετά το σωματικό θάνατο. Ω είδαμεν λαλούμεν. Τι είναι αυτό, μπάλα ήμψα. Ω είδαμεν λαλούμεν και ω εωράκαμεν μαρτυρούμεν. Μπορούμε να πούμε ότι η μαρτυρία του είναι σε πνευματικό επίπεδο πλήρως εμπειρική. Δεν μαρτυρεί κατά τη γήινη λογική, μήτε κατά τα συμπεράσματα της ανθρώπινης διανοίας, ούτε και σύμφωνα με τα σοφίσματα και τα φιλοσοφήματα του γήινου ανθρώπου, αλλά σύμφωνα με εκείνο που είδε και άκουσε. Είναι ο ουράνιος άγγελος της ουράνιας πραγματικότητας. Και εις τούτο ελήλθα εις τον κόσμο είναι να μαρτυρήσω ότι αληθεία, την οποία κανείς από τους γηγενείς δεν θα μπορούσε να μαρτυρήσει με πιστότητα. Αυτή την μαρτυρία του την ονομάζει ο ίδιος χαρμόσυνο άγγελμα. Να βλέπετε, αυτά είναι λόγια του Χριστού. Έτσι λέει, εις τούτο ελήλθα, γι' αυτό ήρθα στον κόσμο, για να μαρτυρήσω για την αλήθεια. Και τι αληθεία. Γιατί εγώ είμαι η αλήθεια και η ζωή, λέει ο ίδιος ο Χριστός. Δεν είναι δηλαδή, δεν μας λέει κάτι από την αλήθεια, αλλά μας παρουσιάζει ολόκληρη την αλήθεια. Καθότι είναι ο Θεάνθρωπος Ιησούς. Βλέπετε, αυτό πολλές φορές μερικοί συγκρίνουν τη χριστιανική πίστη με διάφορες θρησκείες και λένε μα γιατί ξέρω εγώ ο μεθανισμός ή ο Ινδουισμός ή δεν ξέρω τι άλλο κτλ. Μα καμία θρησκεία δεν έχει ο ίδιος ο Θεός να κατεβαίνει στον κόσμο. Κανένας δεν έχει αυτό το πράγμα. Ο καθένας λέει φιλοσοφίες, ο καθένας λέει ότι του κατέβει. Εδώ ο Χριστός έρχεται ο ίδιος. Είναι ο ενανθρωπίσας Θεός ο οποίος σου αποκαλύπτει την αλήθεια. Δεν υπάρχει κάτι άλλο από αυτό. Πώς μπορεί να συγκρίνεις ασύγκριτα πράγματα. Τώρα ίσως να κουραστήκατε από αυτά, παρότι είναι απαραίτητα αυτά σαν... ωστόσο μπορούμε να δούμε και κάποια παραδείγματα πιο πρακτικά σε σχέση με το γενικότερο πλαίσιο που σας είπα προηγουμένως, δηλαδή κάτι που να μας βοηθήσει σήμερα στην ημέρα αυτή που την έχουμε αφιερωμένη στην προσευχή. Και όπως πολύ συχνά έχουμε κάνει, παίρνουμε από αυτό το βιβλίο το οποίο λέγεται Μικρός Ευεργετινός και το οποίο θα σας συνιστούσα να το έχετε οπωσδήποτε στο σπίτι σας, να το διαβάζουν και τα παιδιά σας, γιατί είναι εύκολο βιβλίο, έχει μέσα παραδείγματα και μπορεί κανένας μέσα από τα παραδείγματα να κατανοήσει σπουδαίες αλήθειες. Ας πούμε για παράδειγμα, τώρα εδώ έχω επιλέξει ένα κεφάλαιο το οποίο λέει ότι πρέπει να προσευχόμαστε αδιάλειπτα. Τι είναι η αδιάλειπτη προσευχή, πώς κατορθώνεται και ποια η ωφέλειά της. Τώρα μπορεί να λέμε διάφορα θεωρητικά. Όταν όμως κανείς δει τα παραδείγματα, τότε δόξα τω Θεώ από περιβάλλον πάντως έχουμε, στερεοφωνικό. Μα είναι κλειστά είναι. Είναι το παράθυρο το οποίο ναι, τέλος πάντων, τι να κάνουμε τώρα, είναι φυσικό αυτό. Μόνο αν κάνουμε κάποια φραγή εδώ, τέλος πάντων, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αναγκαστικά. Λοιπόν, έχει ένα παράδειγμα από... Θα το δείτε. Κάποιοι μοναχοί από αυτούς που λέγονταν ευχήτες επισκέφτηκαν κάποτε τον Αββά Λούκιο στο Ένατο. Ευχήτες ήταν αυτοί που κάποιοι που, για να δούμε τι λέει εδώ, έχει μια σημείωση, αποστρέφονταν λένε σαν πονηρή την εργασία, ζώντας από την επετεία, περιφρονούσαν τα μυστήρια της Εκκλησίας και υποστήριζαν ότι στην απάθεια φτάνει κανείς μόνο με την αδιάλειπτη προσευχή. Αυτοί ήταν οι λεγόμενοι ευχήτες, δηλαδή ουσιαστικά ήταν αιρετικοί. Καλά, τι θα πει αιρετική, δηλαδή η αιρετική σημαίνει ότι κάποιος ο οποίος δεν αντιλαμβάνεται το αληθινό νόημα της πίστεως και
κάνει την αρχή, βλέπετε, κάνει την αρχή κάποιος και ακολουθούν μετά και διάφοροι οπαδοί. Ας το πούμε έτσι, και γίνεται ολόκληρη αίρεση. Έτσι. Γιατί αιρετικοί μπορεί να υπάρχουν και μέσα στην εκκλησία και χωρίς να τους ξέρουμε, χωρίς να είναι κατονομασμένοι. Και πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, και οι χριστιανοί μας ακόμα πιστεύουν κάποια πράγματα με πλανεμένο τρόπο. Αλλά βέβαια η αίρεση παίρνει πιο οργανωμένο χαρακτήρα, έχει κάποιες πιο συγκεκριμένες απόψεις, διατυπωμένες, οι οποίες αντιβαίνουν στις επίσημες απόψεις της Εκκλησίας, οι οποίες έχουν κατοχυρωθεί βέβαια με οικουμενικές συνόδους. Τώρα εδώ βλέπω εδώ στη σημείωση λέει ότι οι ευχήτες καταδικάστηκαν από την Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο, 431. Τέλος πάντων, αυτό πάντως πήγαν σε ένα ναβά, σε ένα γέροντα, τον Ναβά Λούκιο, στο ένατο, όταν λέει στο ένατο, στο 10ο κτλ. Εννοεί δηλαδή πώς λέμε τώρα στο 10ο χιλιόμετρο, έτσι τότε λέγανε αυτοί στο ένατο. Ήταν σημείο απόστασης δηλαδή τότε. Δεν θυμάμαι τώρα πόσο ήταν το κάθε σημείο, γύρω στα 1500 μέτρα πρέπει να ήταν. Τους ρώτησε, με τι ασχολείστε, τους λέει ο γέροντας. Λένε αυτοί, εμείς δεν αγγίζουμε εργόχειρο, αλλά προσευχόμαστε αδιάλειπτα, καθώς λέει ο Απόστολος Παύλος. Αδιαλείπτως προσεύχεστε. Καλά, δεν τρώτε, απόρρισε ο γέροντας. Ναι, είπαν εκείνοι. Και δεν κοιμάστε. Κοιμόμαστε. Όταν λοιπόν κοιμάστε, ποιος προσεύχεται για σας? Αυτοί δεν ξέραν τι να του απαντήσουν σε αυτό. Τότε τους είπε, συγχωρέστε με, αλλά να που δεν ζείτε σύμφωνα με όσα υποστηρίζετε. Εγώ θα σας αποδείξω ότι και το εργόχειρο μου κάνω και αδιάλειπτα προσεύχομαι. Αφού δηλαδή βρέξω τα μικρά μου θαλία, τα βλαστάρια δηλαδή φοινίκων, κάθομαι και με τη βοήθεια του Θεού τα πλέκω στη σειρά λέγοντας «Ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλοίο στον εκκρημό σου, εξάλληψον το όνομά μου» κλπ. Λοιπόν, δεν είναι αυτό προσευχή? Ναι, είπαν οι μοναχοί. Όταν λοιπόν δουλέψω με επιμονή όλη την ημέρα, συνέχισε ο γέροντας, κερδίζω 16 νουμία περίπου. Από αυτά ρίχνω κρυφά ένα μέρος μπροστά στην πόρτα κάποιου αδερφού, ενώ με τα υπόλοιπα εξασφαλίζω τη διατροφή μου. Έτσι προσεύχεται για μένα, μολονότι δεν με γνωρίζει, εκείνος που πήρε τα νουμία, όταν εγώ τρώω ή κοιμάμαι. Και με τη χάρη του Χριστού εφαρμόζω έτσι την αδιάλειπτη προσευχή. Κατάλαβες, αυτή σου λέει εμείς δεν πιάνουμε, σου λέει εργόχειρο, εμείς δεν δουλεύουμε τίποτα. Μόνο προσευχόμαστε, σου λέει. Κατάλαβες. Γιατί ναι, μεν λέει ο Απόστολος Παύλος, αδιαλείπτως προσεύχεστε, αλλά λέει και το άλλο. Ο μη εργαζόμενος μη δε εστιέτο. Άμα δεν θες να δουλεύεις, να μην τρως κιόλας. Άμα τρως, πώς θα γίνει αυτό, δεν πρέπει να δουλεύεις. Ναι, και βλέπεις, ας πούμε, ότι εδώ καταλαβαίνουμε ότι η προσευχή δεν είναι μόνο η τυπική προσευχή, αλλά μπορεί ο άνθρωπος ολόκληρη την ημέρα, ας πούμε, και εργαζόμενος επίσης να προσεύχεται. Ένα άλλο περιστατικό, λέει ο Αββάς Μακάριος ο Μέγας, την ώρα της ακολουθίας η ψυχή οφείλει να περιμαζέψει με κατάνοιξη τους λογισμούς της που περιπλανώνται εδώ και εκεί, σαν τη μάνα που συγκεντρώνει τα παιδιά της. Έστω και αν πάλι η αμαρτία τους σκορπίζει, και να περιμένει με βέβαιη πίστη τον Κύριο για να την επισκεφτεί και να της διδάξει την αληθινή και απερίσπαστη προσευχή, ώστε να ζητάει πια μονάχα εκείνον. Να βλέπετε τι ωραία που το λέει. Όπως η μάνα λέει περιμαζεύει τα άτακτα παιδιά της, ας το πούμε έτσι, έτσι και ο άνθρωπος πρέπει τους λογισμούς του την ώρα της προσευχής να τους μαζεύει. Και μάλιστα πώς λέει, με βέβαια πίστη στον Κύριο και με το να περιμένει πότε ο Θεός θα επισκεφτεί πραγματικά την ψυχή και θα της χαρίσει την απερίσπαστη προσευχή. Που κάποια στιγμή πρέπει να γίνει και αυτό, εφόσον ο άνθρωπος δηλαδή είναι αγωνίζεται δηλαδή στο θέμα αυτό. Ρώτησαν κάποιοι τον Αββά Μακάριο πώς πρέπει να προσευχόμαστε και ο γέροντας τους είπε, δεν είναι ανάγκη να φλιαρούμε, αλλά να απλώνουμε τα χέρια μας και να λέμε Κύριε, όπως θέλεις και όπως ξέρεις, ελέησέ με. Και αν βρισκόμαστε μπροστά σε πόλεμο με τα πάθη μας, να λέμε Κύριε, βοήθησέ με. Και εκείνος ξέρει τι μας συμφέρει και αυτό κάνει.
Ναι, αυτό όσο και αν φαίνεται απλό, όμως έχει μεγάλες αλήθειες μέσα. Γιατί πολλές φορές προσπαθούμε μέσα από την προσευχή μας να ζητάμε πράγματα από το Θεό και ίσως και να συμβουλεύουμε το Θεό. Μα μπορούμε εμείς να συμβουλέψουμε το Θεό? Μπορεί να έχουμε, ας πούμε, τέτοια αυταπάτη ότι ή να τον συμβουλεύσουμε ή αν αυτό σας φαίνεται υπερβολικό να τον κατευθύνουμε. Λέμε, ναι, θέλω αυτό με αυτόν τον τρόπο, έτσι, θέλω εκείνο έτσι, με εκείνον τον τρόπο. Σαν δηλαδή εμείς να ξέρουμε παραπάνω από ό,τι ξέρει ο Θεός. Ενώ λέει εδώ, Κύριε, όπως θέλεις και όπως ξέρεις, ελέησέ με. Αυτό μέσα έχει ταπείνωση αυτό το πράγμα. Ενώ το άλλο δεν έχει. Όταν εγώ προσπαθώ να πω δηλαδή στο Θεό τι θέλω και πώς θέλω και πότε το θέλω. Γι' αυτό είπα προηγουμένως ότι βοηθάνε τα παραδείγματα να καταλάβουμε τον τρόπο. Επίσης από τον Άγιο Αντίοχο τον Πανδέκτη ένα κειμενάκι. Για κάθε πράγμα υπάρχει ο κατάλληλος καιρός, όπως είπε και ο σοφός Σολομών. Εκεί στον Εκκλησιαστή, τρίτο κεφάλαιο. Για την προσευχή όμως κάθε καιρός είναι κατάλληλος και κανείς ακατάλληλος. Γι' αυτό λέει ο ψαλμοδός, ευλογήσω τον Κύριον εν παντή καιρό, διαπαντός η ένεσης αυτού εν το στόματί μου. Βλέπεις, ακούμε τους ψαλμούς, αλλά πολλές φορές δεν αντιλαμβανόμαστε τι θέλει να πει. Και γι' αυτό ο Απόστολος μας προστάζει να προσευχόμαστε αδιάλειπτα εκεί στην πρώτη προς Θεσσαλονικής επιστολή. Επειδή κάθε καιρός είναι κατάλληλος για δέηση. Το ίδιο μας παραγγέλει και ο Κύριος λέγοντας, αγρυπνείτε εν παντή καιρό δεόμενοι ή να ακατακρίτως στείτε έμπροσθεν του βήματος του Χριστού. Και σε άλλο σημείο που λέει στους μαθητές του, αγρυπνείτε και προσεύχεστε ή να μην εισέλθετε εις πειρασμόν. Όποιος θέλει λοιπόν να καθαρίσει την καρδιά του, ας την φλογίζει συνεχώς με τη μνήμη του Κυρίου, που πρέπει να την έχει μοναδική νοερή μελέτη και ακατάπαυστη ενασχόλησή του. Γιατί όσοι θέλουν να αποβάλουν τη σαπίλα του εαυτού τους, δεν πρέπει άλλοτε να προσεύχονται και άλλοτε όχι, αλλά να καταγίνονται πάντα με την προσευχή και να τηρούν το νου τους, ακόμα και όταν είναι κάπου έξω από τους ιερούς ναούς. Ναι, γι' αυτό έχει υποθεί, ας πούμε, ότι αυτός που προσεύχεται μόνο όταν προσεύχεται, δεν προσεύχεται αληθινά όταν προσεύχεται. Ναι, διότι τώρα θα προσευχηθώ. Ωραία, τελείωσε η προσευχή μου, άντε πάμε τώρα να κάνουμε καμία αυτή. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι κάποιες στιγμές της ημέρας έχω πόνο ή έχω κάποια σιρταράκια, ας πούμε, στη ζωή μου που τα αφιερώνω, ας πούμε, στο Θεό. Δεν μπορώ να λειτουργήσω εκτός του Θεού. Αυτό είναι το νόημα ουσιαστικά. Άρα δηλαδή οτιδήποτε καν κάνω πρέπει να έχω. Δηλαδή η προσευχή δεν είναι μια στεγνή, ας πούμε, προσευχή, λέει στον ο Θεός κλπ. Αλλά είναι η μνήμη του Θεού. Λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος ότι μνημονευτέων του Θεού μάλλον ή αναπνευστέων. Είναι περισσότερο χρήσιμο να έχει κανείς τη μνήμη του Θεού παρά να αναπνέει. Καταλαβαίνει κανείς πώς αναπνέει? Δεν λέει κανείς τώρα αναπνέω και τώρα δεν αναπνέω. Συνέχεια αναπνέουμε. Ή όπως χτυπάει η καρδιά μας, ας το πούμε έτσι. Έτσι πρέπει να είναι και προσευχή. Όχι, τώρα έχουμε γλέντι. Έτσι ακριβώς πρέπει να είναι και η προσευχή. Δηλαδή να έχουμε τη μνήμη του Θεού. Τώρα κάνω αυτό, κάνω εκείνο, κάνω το άλλο. Ακόμα και όταν εργαζόμαστε. Πολύ περισσότερο, φυσικά. Ή όταν εργαζόμαστε, τουλάχιστον να εργαζόμαστε με χριστιανικό τρόπο και χωρίς να βλάψουμε τους άλλους. Βέβαια. Πρέπει κανείς να έχει τη μνήμη του Θεού συνεχώς. Δηλαδή, όταν φεύγει από το νου μας η μνήμη του Θεού, σημαίνει ότι υπάρχουν κομμάτια της ζωής μας τα οποία αυτονομούνται. Μη σας φαίνεται υπερβολικό αυτό. Έτσι είναι. Λέμε ότι είμαστε δούλοι Κυρίου. Πώς είμαστε δούλοι Κυρίου? Ο δούλος Κυρίου δεν είναι ένας που, ειδικά με τα δεδομένα της εποχής εκείνης, ο δούλος ανήκε στον Κύριό του. Δεν είχε, ας πούμε, κάποια ώρα που να πει «Α, τώρα θα πάω για διακοπές, α, τώρα θα πάω, ξέρω εγώ, για να διασκεδάσω κτλ. Είμαι εκτός εργασίας». Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Είσαι σε 24ωρη βάση, ας πούμε. Σαν να λέμε τώρα, είμαι σε 24ωρη βάση κάτω από την ομπρέλα του Θεού.
Και αυτό, ένα από τα πράγματα που μας βοηθάει, ας πούμε, αυτό το πενθήμερο τώρα εδώ, να βλέπετε, ας πούμε, όλα τα πράγματα είναι, ας πούμε, γίνονται εν Θεό. Η τραπεζαρία, ο εκκλησιασμός μας, οι ομιλίες, όλα είναι, ας πούμε, ακόμα και το παιχνίδι. Κανονικά και όλα τα παιχνίδια πρέπει να ξεκινάνε με μια προσευχή. Πολλές φορές το ξεχνάμε. Πώς, ας πούμε, υπάρχουν ποδοσφαιριστές που κάνουν, ας πούμε, βλέπεις, ας πούμε, κάνουν το σταυρό τους. Ακόμα και βλέπεις και καθολικοί. Και δίνουν παράδειγμα στα παιδιά. Και εμείς εδώ θα έπρεπε οποιοδήποτε παιχνίδι και να ξεκινάει, οποιοδήποτε άθλημα και να ξεκινάει με μια σύντομη προσευχή. Αν δεν το κάνουμε, κακώς δεν το κάνουμε. Και αυτό πρέπει να μεταφερθεί και στη ζωή μας, αύριο μεθαύριο. Γι' αυτό είπα ότι αυτός ο οποίος προσεύχεται μόνο όταν προσεύχεται, δεν προσεύχεται ουσιαστικά όταν προσεύχεται. Δηλαδή προσεύχεται τυπικά, σε μεγάλο βαθμό. Σου λέει τώρα κάνω προσευχή. Άντε, πάτε και μόνο τους ουρανούς, αμήν. Έχω κάνει εγώ την προσευχή, εντάξει. Μα δεν είναι αυτό προσευχή. Προσευχή είναι όλη μου η ζωή να είναι αφιερωμένη ενώπιον του Θεού. Στα πόδια του Θεού. Δεν μπορώ να αυτονομήσω πράγματα από τη ζωή μου από το Θεό. Ας δούμε και μερικά, έχουμε λίγο χρόνο, από ένα άλλο κεφάλαιο, το οποίο έχει τίτλο «Ποια είναι η δύναμη της προσευχής». Όποιος προσεύχεται δεν πρέπει να ζητάει από το Θεό αυτό που του αρέσει, αλλά αυτό που τον συμφέρει σύμφωνα με την κρίση του Θεού. Να λοιπόν ο λόγος για τον οποίο δεν πρέπει κανείς να υποδεικνύει στο Θεό τι θέλει και πώς το θέλει. Αλλά σου λέει κατά το συμφέρον της ψυχής μου, τέλος. Δηλαδή, Θεέ μου, ζητάω την παρουσία σου, ζητάω τη βοήθειά σου, την ενέργειά σου, κατά το συμφέρον της ψυχής μου. Τέλος. Ξέρει ο Θεός από εκεί και μετά. Δεν υπάρχει λόγος εγώ να κάνω ειδική στρατηγική, ας πούμε, του τι θέλω και τι χρειάζομαι. Μπορεί να μην το ξέρω κιόλας. Ακούστε ένα απόσπασμα από το γεροντικό. Ήταν ένας γέροντας στο όρο Σινά. Βλέπαμε κιόλας χθες το απόσπασμα αυτό από το Σινά, είναι και επίκαιρο. Καθώς κατέβαινε κάποτε από εκεί, τον συνάντησε ένας αδερφός και του είπε αναστενάζοντας: «Πάτερ, είμαστε στεναχωρημένοι εξαιτίας της ανομβρίας». Κάνε λίγο διακοπή, παρακαλώ. Κατέβαινε λοιπόν από το Σινά και του είπε ο αδερφός: «Πάτερ, είμαστε στεναχωρημένοι εξαιτίας της ανομβρίας». Ακούτε τώρα. «Γιατί δεν κάνετε προσευχή και παράκληση στο Θεό για να βρέξει?» τον ρώτησε ο γέροντας. «Και προσευχές κάνουμε και λιτανίες, αλλά δεν βρέχει», αποκρίθηκε ο αδερφός. «Οπωσδήποτε όμως δεν θα προσεύχεστε με θέρμη», παρατήρησε ο γέροντας. «Και θέλεις να διαπιστώσεις ότι είναι έτσι? Ας προσευχηθούμε». Ήψωσε ο γέροντας τα χέρια στον ουρανό, προσευχήθηκε και αμέσως άρχισε να βρέχει. Βλέποντας το θαύμα, ο αδερφός φοβήθηκε. Έπεσε τότε και προσκύνησε το γέροντα και εκείνος έφυγε βιαστικά από εκεί. Και είδαμε με τον γέροντα Παΐσιο το περιστατικό αυτό, που είναι πραγματικό περιστατικό αυτό, έτσι, είναι υπαρκτό. Έχει συμβεί και με τον γέροντα Παΐσιο. Και ο γέροντας το έλεγε σε πολλές περιπτώσεις αυτό, ακόμα και για το Άγιον Όρος. Θυμάμαι οι πυρκαγιές που είχαν γίνει και που προσπαθούσαν, ας πούμε, εκεί και οι αρχές και τα λοιπά να συντονίσουν τις πυροσβεστικές δυνάμεις και τα λοιπά. Λέει, τι είναι αυτά τα πράγματα, λέει. Βγείτε με τα λείψα να κάνουμε λιτανία και τα λοιπά. Θα βρέξει αμέσως και θα σταματήσουν οι πυρκαγιές. Δεν ξέρω αν θυμάστε πριν από μερικά χρόνια, είχε πολλές πυρκαγιές στο Άγιον Όρος. Ναι. Αυτό έλεγε ο γέροντας. Εμείς, λέει, έχουμε τη δύναμη του Θεού, λέει, και ψάχνουμε για πυροσβεστικά μέσα. Και στην Εύβοια δεν έγινε αυτό, που σε κάποια μοναστήρια. Και στην Εύβοια. Ναι, εκεί που βγήκαν, ας πούμε, μεταλείψαν από τον Όσο Δαβίδ, η φωτιά σταμάτησε ακριβώς, έφτασε μέχρι το μοναστήρι. Και σταμάτησε μετά. Και άλλα πολλά περιστατικά έχουμε τέτοια. Και στις Σέρες, που είναι ομάδα. Πώς? Ναι. Εκεί να έχουμε πίστη. Και εκεί να. Βέβαια, πίστη δεν είναι μόνο να θυμόμαστε το Θεό μόνο στις πυρκαγιές. Αυτό είναι το ζήτημα. Αυτό είναι το θέμα. Αλλά να έχουμε την προσευχή αυτή, ούτως ή άλλως. Επειδή το κεφάλαιο αυτό είναι για τη δύναμη της προσευχής, δέστε και ένα άλλο πραγματικά μοναδικό περιστατικό από το βίο του Αγίου Αντωνίου. Κάποιοι αδελφοί επισκέφτηκαν τον Αββά Αντώνιο και ζήτησαν να τους εξηγήσει ένα χωρίο από το Λεβιτικό.
Τότε ο γέροντας βγήκε στην έρημο. Ο Αββάς Αμονάς, που γνώριζε τη συνήθειά του, τον ακολούθησε κρυφά. Ο γέροντας λοιπόν, αφού ξεμάκρυνε λίγο, στάθηκε σε προσευχή και φώναξε: Θεέ μου, στείλε μου το Μωυσή για να μου εξηγήσει το χωρίο αυτό. Ο Μωυσής είναι αυτός που έγραψε, έτσι, το Λεβιτικό. Είναι από τα βιβλία της Παλιάς Διαθήκης. Και αμέσως, λέει, ακούστηκε μια φωνή να του μιλάει. Αργότερα ο Αββάς Αμονάς είπε: Τη φωνή που του μιλούσε την άκουσα. Τι του είπε όμως δεν κατάλαβα. Ήρθε ο ίδιος ο Μωυσής που έγραψε το Λεβιτικό, κατ' εντολή του Θεού και με αίτημα του γέροντα να το εξηγήσει τι ακριβώς εννοούσε στο σημείο αυτό του Λεβιτικού. Αυτό είναι η πίστη μας. Αυτή είναι η δύναμη βέβαια της προσευχής. Αλλά βέβαια, εντάξει, για όποιον την έχει την προσευχή αυτή. Και όπως θυμάστε, έχουμε την προσευχή και του Αγίου Σεραφείμ του Σάραχου, ο οποίος ήταν επί 1000 μέρες και 1000 νύχτες, ήταν με ψωμένα τα χέρια και προσευχόταν. Πρωτοφανές αυτό στην ιστορία. Εδώ έχει ένα άλλο περιστατικό παρόμοιο για τον Άγιο Βυσαρίωνα. Ο Αββάς Δουλάς, που ήταν μαθητής του, διηγήθηκε: Κάποτε πήγα στο κελί του γέροντα και τον βρήκα σε στάση προσευχής με τα χέρια υψωμένα στον ουρανό. 14 ημέρες ήταν στη στάση αυτή. 2 εβδομάδες συνέχεια προσευχόταν. 2 εβδομάδες συνέχεια, μέρα νύχτα. Ύστερα με φώναξε και μου είπε: Ακολούθησέ με. Βγήκαμε μαζί στην έρημο. Κάποια στιγμή δίψασα και του είπα: Αββά, διψάω. Τότε εκείνος πήρε το δερμάτινο πανοφόρι μου και πήγε λίγο πιο πέρα, σε απόσταση μιας πετροβολιάς. Προσευχήθηκε και μου το έφερε πίσω γεμάτο νερό. Άλλοτε πάλι, καθώς βαδίζαμε στην ακροθαλασσιά, δίψασα και του είπα: Αββά, διψάω πολύ. Τότε ο γέροντας προσευχήθηκε και μου είπε: Πιες από τη θάλασσα. Αμέσως το θαλασσινό νερό έγινε γλυκό και ήπια. Γέμισα μάλιστα και ένα δοχείο. Βλέποντας ο γέροντας τι έκανα, μου λέει: Γιατί πήρες νερό? Και το αποκρίθηκα: Συγχώρεσέ με, μη τυχόν και διψάσω πάλι παρακάτω. Και ο γέροντας μου απάντησε: Ο Θεός που είναι εδώ είναι παντού. Σου λέει αυτός που σου έδωσε το νερό εδώ από το πουθενά, τώρα εσύ το κρατάς για μετά. Έτσι. Αυτό είναι, βλέπεις η πίστη. Αυτό είναι η δύναμη. Ένας αδελφός που τον ενοχλούσαν πονηροί λογισμοί, θλίβονταν και με πολλή ταπείνωση έλεγε: Με τέτοιους λογισμούς δεν υπάρχει περίπτωση να σωθώ. Πήγε λοιπόν σε ένα μεγάλο γέροντα και τον παρακάλεσε να προσευχηθεί για να ξαλαφρώσει από τους λογισμούς. Δεν σε συμφέρει αυτό, παιδί μου, του είπε ο γέροντας. Εκείνος όμως επέμενε και πίεζε τον γέροντα. Έτσι αυτός προσευχήθηκε και ο Θεός πήρε τον πόλεμο των λογισμών από τον αδελφό. Αμέσως όμως εκείνος έπεσε σε υψηλοφροσύνη και υπερηφάνεια. Ξαναπήγε λοιπόν στο γέροντα και τον παρακάλεσε να προσευχηθεί για να του έρθουν πάλι οι λογισμοί και μαζί με αυτούς η ταπείνωση που είχε προηγουμένως. Βέβαια, εντάξει, θα μου πεις, τώρα εμείς έχουμε λογισμούς αυτούς και αυτούς λόγω της ταπείνωσής μας κτλ. Μπορεί να έχουμε από άλλους λόγους. Επειδή δεν προσέχουμε, να το πούμε έτσι, επειδή διαμαρτάνουμε. Μπορεί για διαφόρους λόγους, αλλά πάντως όμως και αυτός είναι ένας σημαντικός λόγος και που δείχνει κιόλας, βέβαια δείχνει και τη δύναμη της προσευχής εδώ εμπροκειμένου, αλλά δείχνει ότι κιόλας εμείς πρέπει να προσευχόμαστε ο Θεός να κάνει το συμφέρον μας. Εκείνος ξέρει καλύτερα από εμάς, που επιτρέπει πολλές φορές κάποια πράγματα για το ανώτερο συμφέρον δηλαδή. Ακούστε τι λέει ο Αββάς Μάρκος, ο οποίος έχει καταπληκτικά έτσι πράγματα, έχει γράψει και έχει πει γιατί, μέσα από την εμπειρία, μέσα από την πνευματική του εμπειρία. Και η προσευχή, λέει, λέγεται αρετή, αν και είναι μητέρα των αρετών, γιατί γεννάει τις αρετές μέσω της ενώσεως με τον Χριστό. Άρα δηλαδή, το ερώτημα αυτό, είναι η προσευχή αρετή? Θα μπορούσε να είναι και αρετή. Αλλά εδώ σου λέει ότι είναι ακόμα παραπάνω από αρετή. Είναι αυτή που γεννάει. Και μάλιστα λέει πιο κάτω το εξής: ό,τι κάνουμε χωρίς προσευχή και καλή ελπίδα
ύστερα αποδεικνύεται βλαβερό και ατελές. Άρα λοιπόν μην πει κανένας ότι εγώ κατάφερα κάτι μόνος μου, και στο κάτω-κάτω δεν είχα κάνει και προσευχή, άρα εφόσον το έχω καταφέρει, άρα το κατάφερα μόνος μου. Είναι διπλή η ζημιά. Όταν δει ο διάβολος ότι ο νους προσευχήθηκε με την καρδιά του, τότε επιτίθεται με ορμητικούς και πανούργους λογισμούς, γιατί δεν ανέχεται να ανατρέπει μικρές αρετές με μεγάλες εφόδους. Σας έτρεξα το τελευταίο. Ναι, και εγώ προσπαθώ τώρα να το δω. Ναι, έχει σχέση με αυτό που είπε προηγουμένως. Γι' αυτό. Όταν δει ο διάβολος ότι ο νους προσευχήθηκε με την καρδιά του, τότε επιτίθεται με ορμητικούς και πανούργους λογισμούς, γιατί δεν ανέχεται να ανατρέπει μικρές αρετές με μεγάλες εφόδους. Άντε, εξήγησέ μου το και εμένα αυτό. Ο διάβολος δεν κάνει κόπο, πώς το λένε, για το ψιλοπίδημα. Άμα δει ψιλοπράγματα, σε αφήνει, άστο να το κάνεις, σου λέει, δεν είναι τίποτα αυτό. Όταν όμως προσεύχεσαι με την καρδιά σου, σου λέει εδώ αυτός τι γίνεται, δεν πάμε καλά. Σου κάνει έφοδο με λογισμούς, με πονηρό και σου τα χαλάει όλα. Ωραία, σου λέει εντάξει, όλα καλά. Διότι σου λέει για να έχεις μεγάλες επιθέσεις, σου λέει ότι κάτι πήγες να κάνεις. Πήγες κάτι καλό να κάνεις. Αυτό θέλει να σου πει. Έχει αξία το έργο σου. Όταν δηλαδή εσύ δεν έχεις λογισμούς και σου λέει δεν τίποτα. Γι' αυτό και πρέπει, τι σημαίνει αυτό δηλαδή πρακτικά, ο άνθρωπος να επιμένει. Να έχει λογισμούς, να έχει πειρασμούς, θα επιμείνει. Θα πεις, γιατί μερικοί λένε να κοίταξε, από τη στιγμή που άρχισα να κάνω προσευχή, όλα πάνε στραβά. Άσε μου, εντάξει, εγώ δεν είμαι για τέτοια. Λάθος, μέγα λάθος. Ίσα-ίσα σημαίνει ότι κάτι πήγες να κάνεις σωστά. Κάτι επιτέλους πήγες να κάνεις όταν δέχεσαι επιθέσεις. Γιατί ο διάβολος δεν κάνει, ας το πούμε έτσι, πράγματα τζάμπα, άσκοπες κινήσεις δεν κάνει. Όταν δει ότι κάτι καλό πάει να γίνει, τότε εκεί το χτυπάει. Είναι καλό να ωφελούμε με λόγια όσους μας το ζητούν. Καλύτερο όμως είναι να τους βοηθάμε με την αρετή και την προσευχή. Γιατί όποιος προσφέρει με αυτές τον εαυτό του στο Θεό, βοηθάει και τον εαυτό του και τον πλησίον. Να βλέπεις, ας πούμε, πόσο συχνά βοηθάμε τους άλλους. Ας πούμε τώρα και να, επειδή απευθύνομαι σε γονείς αυτή τη στιγμή. Πόσες φορές κάνουμε προσευχή για τα παιδιά μας, για κάποια θέματα που έχουμε, για κάποια προβλήματα που έχουμε. Προσπαθούμε να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσω, τι θα κάνω, τι θα πω κτλ. Μπορεί να μην χρειαστεί να πω τίποτα, να πω Θεέ μου αυτό και αυτό και αυτό. Με λέει κάποια μάνα, με λέει αυτές τις μέρες είχε ένα θέμα. Ας μην πω ακριβώς τι και πώς, παρότι δεν είναι εδώ παρούσα. Και άρχισα να κάνω, λέει, είπα, θα κάνω τους χαιρετισμούς στην Παναγία. Την επόμενη μέρα, λέει, εξαφανίστηκε το πρόβλημα εντελώς. Είχε ένα πρόβλημα. Χωρίς να κάνει, ας πούμε, κάποια ειδική προσευχή αυτό, θα κάνω τους χαιρετισμούς για αυτό το πρόβλημα που έχω. Και να τελειώσω με αυτό, από τον Αββά Μάρκο πάλι. Καλό είναι, λέει, να τηρούμε την κυριότερη εντολή και για τίποτα άλλο να μην φροντίζουμε ή να προσευχόμαστε παρά μόνο για τη Βασιλεία και το Λόγο του Θεού. Αν όμως φροντίζουμε ακόμα για όλες μας τις ανάγκες, οφείλουμε και να προσευχόμαστε για αυτές. Γιατί εκείνος που κάνει κάτι ή φροντίζει για κάτι χωρίς προσευχή, δεν φτάνει στο καλό τέλος που αποσκοπούσε το πράγμα. Και αυτό είναι που είπε ο Χριστός, χωρίς εμού ουδή στεπήν ουδέν. Βλέπετε πόσο σοφία έχει ο Αββάς Μάρκος. Γιατί πολλές φορές, γιατί το Ευαγγέλιο βλέπετε, έχει πολλά πράγματα μέσα. Και έχει πράγματα για αρχαρίους, έχει πράγματα για μεσαίους, έχει πράγματα για τελείους. Δεν μπορεί να ισχύουν όλα για όλους. Και πώς συνδυάζεται, ας πούμε, το ένα με το άλλο. Σου λέει, σύμφωνοι. Ο Χριστός είπε ότι ζητείτε πρώτον την Βασιλεία του Θεού και την δικαιοσύνη αυτού και ταύτα πάντα προστιθέσετε ημίν. Ότι άμα εσείς επιζητείτε τη σωτηρία της ψυχής σας και την εφαρμογή του θελήματος του Θεού, όλα τα άλλα θα σας δοθούν. Μην ασχολείστε, τίποτα, μην αγωνιάτε κτλ. Ναι, αλλά σου λέει όμως ο Αββάς Μάρκος, από τη στιγμή που όμως εσύ έχεις και άλλες ανάγκες, έχεις τις βιωτικές μέρημνες, έχεις και την εργασία σου κτλ., οφείλεις να φροντίσεις, να προσεύχεσαι για κάθε τι από αυτά. Διότι αλλιώς πώς θα εφαρμοστεί και αυτό που λέει ο Χριστός, ότι χωρίς εμού ουδή στεπήν, το είπαμε και προηγουμένως, σε ανύποπτο χρόνο. Ότι χωρίς εμού ουδή στεπήν ουδέν. Είναι δυνατόν δηλαδή εσύ χωρίς τη βοήθεια του Θεού να κάνεις πράγματα. Ας μείνουμε σε αυτά. Είπαμε αρκετά νομίζω. Ίσως να δοθεί ευκαιρία να επεκτείνουμε.
Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε κάτι διευκρινιστικά ή κάτι σχετικά με αυτό. Καλά, ας μείνουμε σε αυτά. Διευχών του Αγίου Νικολάου Αχρίδος και ο Θεός να φωτίσει, πρακτικά να τα εφαρμόσουμε και στην καθημερινή πράξη.